στην Ιαπωνία. Είμαστε στην Οσάκα, στο μετρό και μόλις έγινε το όνειρό μου πραγματικότητα. Θα μπω σε Hello Kitty τρένο. Πάμε σπίτι να φρεσκαριστούμε και φεύγουμε για να εξερευνήσουμε την Οσάκα όσο το δυνατόν καλύτερα, γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Μπήκαμε. Έχω μαξιλαράκι Hello Kitty. Ήρθαμε στην Dotonbori Street και πάμε να βρούμε το πιο θυμισμένο μέρος, που είναι, νομίζω, να κάνω λάθος, σε μια γέφυρα. Εν τω μεταξύ, πάρα πολύ ωραίο vibe. Πολύ φως, ενώ είναι βράδυ, φαίνεται σαν να είναι μέρα. Πήραμε αυτά τα δύο, καραμελωμένοι, ζαχαρωμένοι, και αυτό δεν ξέρω τι είναι. Μούτσι λέγεται. Μούτσι, φτάμουλα. Ωραία, για να δούμε. Βάζαμε τη ζάχαρη με την φράουλα. Αυτό τι είναι, Παναγιά μου? Αυτό είναι κάτι πολύ μαλακό. Είναι ωραίο. Σε αυτό το σημείο που είναι η Dotonbori Bridge, είναι πάνω στα κτίρια vintage διαφημίσεις. Είναι πανέμορφα. Μια διαφημίση με χάτσικο. Ακίτα δηλαδή. Μόλις ήρθαμε για βραδινό σε ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζάκι παραδοσιακό. Δεν το ξέρουμε, αλλά φαίνεται όμορφο και νόστιμο. Θα δείξει. Μπήκαμε μέσα. Απλά υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Δεν υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Πώς θα φάω? Chopsticks. Μάλιστα. Θα γελάσουμε. Θα μου μάθεις? Έτσι. Το κάτω. Δεν θα φάω. Είναι νηστική. Ήρθανε τα ράμεν μας. Αυτά είναι. Αυτός ο κρόκος εδώ μπορεί να τρελαθώ, Δοκιμάσω το ζωμό. Πώς είναι? Τέλειο. Ότι εγώ το παίζω σχετική, δε. Πετάχτηκε πάνω μου. Μπράβο, καλύτερα. Η βραδινή βόλτα στην Οσάκα τελείωσε, οπότε τα λέμε αύριο. Καλημέρα από την πανέμορφη Οσάκα και πολύ βουή. Είναι η τελευταία μας βόλτα για να τη δούμε και πρωί και θα οδεύσουμε σύντομα προς Κιώτο. Η διασταύρωση τη μέρα δεν έχει καμία σχέση με τη διασταύρωση τη νύχτα, που είναι τι να σας πω, επί πόσος κόσμος. Πάρουμε το διάσημο fluffy cheesecake, το βλέπετε και πίσω στο πλάνο. Εξαιρετικό, θέλω να το δοκιμάσω πάρα πολύ. Ρικούρος, μάλιστα, για να δούμε πόσο fluffy είναι. Πού να το? Βλέπετε πόσο κουνιέται, είναι fluffy. Ο Αγάπος λέει ότι όταν το τρως κολλάς και του λέω δώσε μου λίγο και δεν μου έδινε και λέω να τρώει μάνα και του παιδιού να μην δίνει. Η αλήθεια ήταν πως ήταν πολύ σύντομη η διαμονή μας, αλλά
Αυτά που έπρεπε νομίζω τα είδαμε. Φτάσαμε επιτέλους στο Κιώτο. Είναι πάρα πολύ σαν κουκλόσπιτο, νιώθω. Τα σπιτάκια είναι πολύ γλυκούτσικα, τετραγωνοποιημένα, όμορφα, minimal. Έχουν αυτό το πολύ ιαπωνέζικο στυλ, μαγικό, και έχει και ένα έτσι ριάκι. Πανέμορφα. Έχει liquid gastronomy, ας το πούμε. Κάνεις pairing, έτσι δεν είναι, το φαγητό με το κοκτέιλ σου. Θες να συμπληρώσεις κάτι εσύ που τα ξέρεις καλύτερα? Όχι. There's cocktail. Πήγαμε σε αυτό το μαγαζί, το Nokishita. Είναι ουσιαστικά liquid cuisine. Τώρα που πήγα μέσα και το είδα και το έζησα, ξέρω και τι είναι. Δεν μπορούσαμε να τραβούμε μέσα πλάνα και τέτοια, γιατί ήμασταν 4 άτομα, ήταν πριβέ, οπότε ήταν και το vibe του μαγαζιού έτσι πιο ήσυχο και ήρεμο. Οπότε είπαμε να σας τα εξηγήσουμε τώρα. Είχε 5 κοκτέιλς και ένα tea ceremony στο τέλος για κλείσιμο. Ουσιαστικά τα κοκτέιλς ήταν φτιαγμένα από φαγητά, αλλά ήταν fermented. Είχαν υποστεί ζύμωση. Σωστά. Γενικότερα δεν χρησιμοποιούσε τίποτα έτοιμο. Τίποτα έτοιμο, τα φτιάχνε όλα μόνος του. Ούτε ζάχαρης, ούτε μέλι, ούτε σιρόπια, ούτε τίποτα. Δηλαδή τα κοκτέιλς ήταν πολύ pure και φυσικά, ας το πούμε, πώς να το εξηγήσω καλύτερα. Γενικά η εμπειρία, παιδί μου, ήταν πολύ ιδιαίτερη και τα φαγητά που χρησιμοποιούσε ήταν ιδιαίτερα και όλα αυτά, οπότε ναι. Μέσα σε αυτά βρήκαμε πάντως κάποιες τρομερές γεύσεις. Ναι, και πράγματα τα οποία έλεγα ότι καλά, αυτό δεν θα μου αρέσει καθόλου. Ήταν το καλύτερό μου. Ναι, είχε ένα σαν μπρουσκέτα, να το πω, σούσι το λένε βασικά εδώ. Sushi on bread, ας πούμε. Sushi on bread, που είχε σολομό, fermented rice και ψωμάκι. Ήτανε ακραίο. Και στο τέλος κλείσαμε με το tea ceremony που είπα και πριν, που ήταν πολύ ωραίο. Ήταν κινέζικο τσάι, μας είπε αυτή τη φορά, και τα έφτιαχνα και έτσι ωραία. Θα βάλω πλάνα από πάνω να τα δείτε. Και έκλεισε πολύ ήρεμα και ωραία η εμπειρία. Εξαιρετική εμπειρία, recommended. Τώρα πάμε σπίτι να ξεκουραστούμε και θα δούμε το Κιώτο το βράδυ. Βραδινό Κιώτο στην περιοχή Gion and Pontoccio, αν τα λέω καλά, το γράψω και εδώ. Έχει πάρα πολύ στενά σοκάκια, όμορφα, με παραδοσιακά μαγαζάκια, έτσι τα ξύλινα, πανέμορφα, με τα πολύ ωραία φαναράκια, τα κόκκινα και τα λευκά που γράφουν πάνω ιαπωνέζικα και ιαπωνικά. Και είναι πολύ έτσι ωραίο vibe, ήρεμο, χαλαρό. Σε κάθε μαγαζί περίπου που μπαίνεις για φαγητό και τέτοια έχουν αυτά τα κουστινάκια και μπαίνεις μέσα. Η βραδιά στο Κιώτο έκλεισε με ένα τέλειο μπαρ, Les Commodore λέγεται. Είναι γαλλικό, είναι μέσα 3 παιδιά που κάνουν κοκτέιλς, ποτά, ό,τι θέλετε. Είναι τέλειο, τα πιο ωραία κοκτέιλς ίσως που έχουμε πιει, και mocktails. Κάνουν και κάτι μαγικά εκεί πέρα, έτσι πάρα πολύ εντυπωσιακά. Και δεν είναι μόνο εφέ, είναι όντως πεντανόστιμα τα ποτά και τα κοκτέιλς.
και θα σας αφήσω να κλείσει το πλάνο με αυτό. I know it's tall, but one for you, one for you. Are you ready? Sure? I don't think so. Are you ready to scream? Are you ready to scream? Right behind you. I'm right behind you. You guys have a good night. Thank you. Have a good night. Πρώτο πρωινό στο Κιώτο. Ήρθαμε στο ναό Κιγιομιζουδέρα. Είναι από τα must sees του Κιώτο και είναι κοντά και η Incheon District, που είναι των Geishas. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να προσθέσω δύο πράγματα. Ότι είναι η πρώτη φορά που δεν αντέχω ζέστη, είναι αρχές Σεπτεμβρίου, και δεύτερον ότι αυτός ο ναός, εκτός από πανέμορφος, κάπως κατάφερε να μας πάρει το άγχος και να μας ηρεμήσει απίστευτα, ενώ έχει και πάρα πολύ κόσμο. Έχει πανέμορφη θέα και από τις δύο μεριές, από τη μία βλέπεις την πόλη και από την άλλη βλέπεις δάσος και είναι πραγματικά μαγευτικό τοπίο γενικότερα και από τις δύο μεριές. Μετά τις βόλτες μας σε ναούς και Incheon District, βρήκαμε να ξεποστάσουμε και πήραμε αυτήν εδώ την κροκέτα που είναι πατάτα παναρισμένη με πάνκο και παίζει γενικά πολύ σαν street food εδώ, πολύ νόστιμο. Έχεις κάτι να προσθέσεις? Βρήκαμε ένα πάρα πολύ ωραίο, έτσι μικρό και παραδοσιακό μαγαζάκι στην Incheon District και είπαμε να κάτσουμε να ξαποστάσουμε γιατί έχει κόμπε σούσι και θέλαμε να το δοκιμάσουμε. Να δούμε τι φάση, παραδοσιακό είναι. Αυτό είναι το κόμπε σούσι λοιπόν. Για να δοκιμάσουμε. Λοιπόν, όσο περιμένουμε το ταξί, έχω να κάνω ένα παράπονο στους φίλους Ιάπωνες. Στις στάσεις λεωφορείου, στα μετρό και στους δρόμους. Βάλτε και κανένα μπαγκάκι να κάτσουμε εμείς οι πονεμένοι. Πραγματικά μου έχει κάνει εντύπωση, ούτε στο μετρό, ούτε σε στάσεις λεωφορείου πουθενά δεν έχει να κάτσεις. Όλοι στέκονται, όλοι είναι όρθιοι. Μου κάνει εντύπωση, αλλά εντάξει. Εξαιρετική η βόλτα στην Incheon και στο ναό επίσης. Τώρα πάμε για καφεδάκι, για λίγη ξεκούραση. Τα λέμε μετά. Στον Kinkokuchi ναό, ο πιο όμορφος ναός, είναι με φύση συνδυασμένος, περιτριγυρισμένος
Πάρα πολύ όμορφο, είναι χρυσός απ' έξω. Must see σίγουρα στο Κιώτο. Και τώρα προσπαθούμε να διαβάσουμε το fortune message. Το βγαλές. Το κάναμε translate στο παπάγο. Ημιμού Κιώτο. Heavy weight of Ημιμού. Τι είναι ημιμού? Take it with you. Α, πόσο weight? Stepchild 209. Period 29. Stop. Αυτά μάλλον δεν είναι τα fortune, είναι άσχετα. Περίμενε, πάμε από εδώ. Δεν καταλαβαίνω τα αγκάθια. Α, για μένα είναι αυτό, παιδιά. Τα αδέρφια δεν τα καταλαβαίνω. Ναι. Όσοι είναι στο κάτω μέρος των αγκαθιών και στη φτέρνα των αγκαθιών, αν είναι επιμελείς και ειλικρινείς, Ναι. θα μπορούν να αγγίξουν. Τι πράγμα? Δεν καταλαβαίνω απροσδόκητα πράγματα και οι σκέψεις τους θα είναι απαλλαγμένες από αγκάθια. Θα μπορούν να αγγίξουν τα αγκάθια, το έχει από κάτω για κάποιο λόγο. Άρα θα καταπολεμήσουμε τις δυσκολίες. Όλες οι χαρές είναι βραχίδιες. Τι είναι βραχυδίες? Αλλά υπάρχουν. Ναι, αλλά οι βραχυδίες. Αποφύγετε την ατυχία. Πώς? Πες μας τον. Στιγμές. Και μου πέσαν τα γυαλιά. Στιγμές που κάτι χάνετε ή χάνετε. Χάνεται μόνο του, ας πούμε. Όλα είναι καλά στην αρχή της άνοιξης. Μόνο. Όπως ένα σπίτι Ναι. και ένα μικρό σπίτι. Οκ, θα πάρω δεύτερο. Η τύχη αυτής της τύχης Ναι. είναι να δουλεύεις ευγενικά και τίμια, Μάλιστα. Αυτό χωρίς κάνω. να είσαι εγωιστής Δεν είμαι. και να τσακώνεσαι με τους ανώτερούς σου. Δεν πολύ κατάλαβα τι μας είπε το fortune message. Γενικά θα Αν ξεπεράσει τα αγκάθια. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα. Ειδικά σε αυτή τη φάση ότι θα ξεπεράσω τα αγκάθια. Και μάλλον θα πάρω γκαρσονιέρα. Κάτι τέτοιο λέει. Τρελαίνομαι για τις διασταυρώσεις στην Ιαπωνία, τρελαίνομαι και περιμένω τη μία και μοναδική στο Τόκιο. Από την τελευταία πατατοκροκέτα στην Gion District πάμε τώρα για φαγητό, κανονικό, φαγητένιο, κρεατένιο. Πάμε να φάμε, πεινάμε απεγνωσμένα πολύ. Αυτό είναι το μαγαζί που ήρθαμε για φαγητό, ο κατάλογος. Αυτό όλο το μπάσκετ είναι δικό μας. Μου λέει ο αγάπος να μην λείψεις όπως πρέπει. Του λέω ναι, μην την παραψήσεις όμως. Θέλω να πω ότι οι άνθρωποι σε αυτό το μαγαζί είναι πάρα πολύ υπέροχοι. Μου δώσανε και οριγκάμι. Εμείς εδώ συνεχίζουμε ακάθεκτοι. Μόλις φύγαμε, οι άνθρωποι εκεί ήταν υπέροχοι. Μας ξεπροβόδισαν και μας χαιρέτησαν τόσο εγκάρδια και τόσο γλυκά. Πάρα πολύ καλοί άνθρωποι και εξαιρετική η ποιότητά τους. Και στο φαγητό και σαν άνθρωποι. Άλλη μια διασταύρωση και κάπου εδώ θα σας δω αύριο. Η επόμενη μέρα μας βρίσκει λίγο μπουκωμένους. Εμένα δηλαδή. Αλλά βγήκαμε για βόλτα, θα πάμε στο Nisiki Market και μετά στο Philosopher's Park, θα πάμε σε ένα ναό και μετά θα κάνουμε και σήμερα πραγματάκια ωραία, αλλά πρώτα ήρθαμε για πρωινό. Πήραμε dumplings, πήραμε και 2 ράμεν. Εξαιρετικό το ραμενάδικο αυτό και πάρα πολύ ευγενικοί άνθρωποι επίσης. Είναι τα μήλα που τα προβιλίζουν. Αυτό λέγαμε τώρα, ότι το Nisiki Market είναι από τις πιο καθαρές αγορές που έχουμε δει. Πάρα πολύ καθαρό και οργανωμένο, όλα το ένα δίπλα στο άλλο, με φαγητά, με πραγματάκια, τα πάντα. Είμαστε στο λεωφορείο για να πάμε στον τρίτο ναό που θέλουμε να δούμε. Και
και πετύχαμε αλλαγή βάρδιας των οδηγών του λεωφορείου. Και κατεβαίνει ο ένας από τη θέση του, μας χαιρετάει, μας λέει «Αριγκάτο γκοζάιμας», φεύγει και έρχεται ο άλλος και επίσης κάνει «Ευχαριστούμε πολύ, γεια σας», τι λένε στη γλώσσα τους, που ήταν πολύ cute αυτό. Δηλαδή στην Ελλάδα οριακά μας μιλάνε τα λεωφορεία μέσα και σταματάνε, κάνουν την υπόκληση τους, μάλλον παρουσιάζονται κιόλας. Μπορεί. Πολύ γλυκό, πολύ καλό αυτό, μου άρεσε. Τα αρνητικά στο λεωφορείο είναι ότι γενικά αρνητικά, εντάξει δεν είναι, αλλά έχουν πάρα πολλούς κανόνες. Για παράδειγμα, πρέπει να έχεις ακριβώς τα λεφτά μαζί σου γιατί δεν έχουν ρέστα να σου δώσουν. Έχει μηχάνημα που χαλάσανε, παιδιά του. Ό,τι πιο εξυπηρετικό έχει μηχάνημα που έχει κέρματο σου χαλάει ψηλά και τους πληρώνεις ακριβώς. Α, ναι. Ναι ρε, κύριε, το έχεις δει. Όχι. Και μετά πετάς μέσα σε μια τρύπα τα κέρματα. Ναι. Και τα μετράει, τα καταγράφει κατευθείαν και... Γιατί εγώ στην ανακοίνωση... Σου λέει μη πετάξεις μέσα χιλιάδι κέρμα για να πληρώσεις 230. Δεν θα έχει να σου δώσει ρέστα. Αυτό σου λέει. Αλλά έχει μηχάνημα που σου χαλάει ψηλά. Τώρα βγάζει νόημα. Γιατί στην ανακοίνωση έλεγε δεν έχουμε ρέστα να σου τέτοιο, οπότε βάζετε τα λεφτά του εισιτηρίου ακριβώς. Αλλά μάλλον δεν το έχω προσέξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πληροφορία. Δεν έχεις καταλάβει το σημαίνει σου. Ναι. Και λένε το πώς θα κάθεσαι στις θέσεις, να μην έχεις backpack πίσω σου. Σε κάποια λεωφορεία λένε να μην χρησιμοποιείς luggages μεγάλες. Ναι, γενικά έχουν κάποιους κανονισμούς, αλλά νομίζω είναι πιο πρακτικά όλα αυτά που λένε. Επίσης δεν κάνει να μιλάς, οπότε κλείνω, γιατί μαζευόμαστε. Το καλύτερο δεν είπαμε ότι κάθε φορά που κατεβαίνει ένας επιβάτης από το λεωφορείο, ο οδηγός λέει «Αριγκάτο γκοζάιμας» σε όλους ανεξαιρέτως. Ρωτάει αν θα πάρουμε ρε παιδιά. Τι είναι αυτές οι ερωτήσεις που κάνεις? Εννοείται θα πάρουμε. Όλες οι φλάουρες μαζεμένες. Επιλέξαμε να έρθουμε βράδυ γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο τα πρωινά και τον βλέπεις και λίγο διαφορετικά τον βράδυ, έχει τα φώτα, είναι πιο ατμοσφαιρικός, οπότε πάμε να τον δούμε και να τον εξερευνήσουμε. Είναι εκπληκτικός ναός, παιδιά, πρέπει να έρθετε οπωσδήποτε, να έρθετε βράδυ, γιατί θα βγάλετε τρομερές φωτογραφίες, η γεωμετρία, τα χρώματα και η θερμοκρασία θα πω εγώ, παίζει ρόλο, μαγικό. Λοιπόν, θα βρείτε φαγητό σε ένα τονκάτσου μαγαζί. Μόλις φύγαμε από το μαγαζί με τα κάτσου φαγητά
πήραμε θαλασσινά και κρέας, διάφορα κρέατα, wagyu, pork και κοτόπουλο. Εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ και τα θαλασσινά, ήταν ιδιαίτερα διαφορετικά, γι' αυτό ήθελα να τα δοκιμάσω. Εν τω μεταξύ, για όσους δεν μπορείτε να τρώτε με chopsticks, μην αγχώνεστε, όταν έρθετε η Ιαπωνία θα τα καταφέρετε διαμαγείες για κάποιο λόγο. Εγώ έτσι έπαθα. Σήμερα είναι η πρώτη τελευταία μέρα ουσιαστικά στο Τόκιο και επιλέξαμε να πάμε Χιροσίμα μονοήμερη. Πήραμε Shinkansen, είμαστε μέσα σε αυτό τώρα. Το Shinkansen είναι bullet train και έχει και περίεργη όψη. Τελειώσαμε από το μουσείο εδώ στη Χιροσίμα. Είναι πάρα πολύ σοκαριστικό. Νομίζω ότι όλοι θα πρέπει να δούμε, να έρθουμε βασικά σε αυτό το μουσείο. Δεν υπάρχουν λόγια. Ζήσαν οι άνθρωποι κάτι πάρα πολύ βαρύ. Μπορεί να μην είναι το πιο φαν κομμάτι, αλλά σίγουρα στα ταξίδια βλέπουμε και τέτοια πράγματα πιο ιστορικά που όλους μας ενδιαφέρουν. Οπότε αυτό, ναι. Είμαστε στο σταθμό για να γυρίσουμε πίσω στο Κιώτο και σε αυτό το σημείο θέλω να τονίσω και να πω πόσο καλοί άνθρωποι είναι οι Ιάπωνες, γιατί τώρα στεκόμαστε και ήταν μια κυριούλα και μας λέει, μας παραχώρησε θέση να κάτσουμε, ενώ ήταν μάλλον της κόρης της. Και ήταν πολύ γλυκό και επίσης προχθές που ψάχναμε έναν ναό, ένας κυριούλης από το πουθενά εμφανίζεται και μας λέει, εδώ θέλετε να πάτε, είναι από εδώ, μόνος του, χωρίς να το ρωτήσουμε, χωρίς τίποτα. Δεν είναι τέλειο? Βλέπω κάτι τέτοια και ήθελα να τα δοκιμάσω. Τα πήραμε. Μιας και γυρνάμε από Χιροσίμα. Είναι τόσο λαμπρά και πάρα πολύ μαλακά. Πολύ μαλακά και αφρά τα φαίνεται. Δεν έχει τίποτα μέσα. Είναι απλά ψωμάκια.